Τεχνολογία. Το θεμέλιο του ανθρώπινου πολιτισμού. Και παρόλο που όλοι τη χρησιμοποιούμε καθημερινά, πόσοι μπορούμε αληθινά να την καταλάβουμε? Ελάχιστοι. Γιώργο, μ' ακούς? Ναι. Ωραία. Όπως σου έλεγα και πριν, καλώς ήρθες στην Καμπεών. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Θα δεις στην πορεία ότι η πλατφόρμα μας και οι τεχνολογίες που χρησιμοποιούμε είναι πάρα πολύ εύχριστες και δεν θα δυσκολευτείς καθόλου να προσαρμοστείς εδώ. Πλατφόρμες, bits and bytes, 0 και 1, αλγόριθμοι, integrations και API. Τόσες λέξεις. Ξέρουμε όμως τι πραγματικά σημαίνουν. Ξέρουμε τι σημαίνει. Εταιρεία τεχνολογίας είμαστε. Sorry, σκεφτόμουν δυνατά. Γενικά, όποια απορία έχεις, μην αγχώνεσαι. Εδώ είμαστε, υπάρχει πάντα κάποιος δίπλα σου να σου βοηθήσει, να σου εξηγήσει, να τα καταλάβεις και σε πολύ λίγο χρόνο πιστεύω ότι και εσύ θα είσαι έτοιμος να το κάνεις στους επόμενους. Λίγος χρόνος, αιωνιότητα, λεπτό και δευτερόλεπτο, ανθρώπινα τεχνάσματα ή αναγκαίο κακό. Ξέρω πως θα έχεις συζητήσει ήδη με το HR, αλλά για ό,τι θες να ρωτήσεις για το τι συμβαίνει στην Καμπεών, για τα flexi perks, για το hybrid working model, για τα ταξίδια, θέλω να μην τραπείς και να ρωτήσεις. Να σου πω και το τελευταίο που ξέχασα, είναι και το καλύτερο. Μόλις κερδίσαμε το Best Workplace in Tech για το 2024 και προφανώς θα κάνουμε άλλο ένα μεγάλο πάρτι. Το πρώτο σου. Συγχαρητήρια. Να σε καλά, σε ευχαριστώ πολύ και καλή αρχή. Ευχαριστώ. Πάρτι, perks, ταξίδια, εύκολη πλατφόρμα, συνάδελφοι σαν εμένα. Τι κάνω τόση ώρα σε αυτό το σοκάκι? Λοιπόν, γυρίζω στο γραφείο. Αυτό ήταν. Όχ, από πίσω είναι. Πω τώρα με έχουν δει σίγουρα. Άστα, θα κάνω το γύρο του τετραγώνου, δεν πειράζει.